Και γεια σας παιδιά, Τέχος εδώ. Και είναι ένα story time αυτό. Παύλα, ξαναρχίζω το YouTube. Okay. Θέλω να σας πω λίγο τον λόγο που είχα σταματήσει τότε το YouTube. Και ναι, και ας αρχίσουμε. Ο λόγος είναι ότι κάποιος έπαιζε GTA βασικά και κλέψε το αμάξι ενός hacker. Και για κάποιο λόγο αυτός ο hacker με έλεγε στο chat ωραίο αμάξι, ωραίο αμάξι. Εν τω μεταξύ, άμα χαλάσεις το αμάξι κάποιους στο GTA, του δίνεις λεφτά. Οπότε ναι, και αυτός κάτι έκανε για κάποιο λόγο και μου διέγραψε, όχι μου διέγραψε, βασικά ναι, μου διέγραψε το σκληρό, ό,τι είχα μέσα. Και μου είχε πάρει όλους τους κωδικούς, τα πάντα και το Minecraft όλα. Και δεν μπορούσα να τα βρω, αλλά εντάξει, τώρα τα βρήκα τα σημαντικότερα. Facebook, Twitch, βασικά Twitch δεν ήθελα, δεν το χρειαζόμουν σιγά. Facebook, Steam και αυτά, και Minecraft. Και δεν έβρισκα το YouTube, οπότε δεν είχα ψιλοξενερώσει γιατί δεν μπορούσα να κάνω βίντεο και δεν ήθελα να κάνω και νερό κανάλι, αλλά τελικά έκανα. Και εκτός από αυτό είναι ότι δεν μπορούσα να κάνω πλέον graphics μόνος μου για τον εαυτό μου, για το λόγο ότι μου διέγραψε, όπως είπα, όλα μου τα πράγματα και δεν είχα τα packs που χρειαζόμουν στο Cinema 4D και στο Photoshop για να κάνω ένα banner. Τώρα έχω κατεβάσει μερικά, όχι αυτά που είχα ακριβώς, γιατί δεν τα θυμάμαι όλα τα packs μου, οπότε ναι, και είναι κάπως ζόρι, αλλά θα επιστρέψω σιγά σιγά. Τώρα είναι ακόμα εξετάσεις, θα κάνουμε βίντεο σχεδόν όχι κάθε μέρα, πώς το λένε, κάθε 3 μέρες πιστεύω ότι θα έχει βίντεο. Εκτός αν γίνεται κάτι που θα κάνω Facebook page και θα τα ανακοινώνω εκεί αν έχει γίνει κάτι. Λίγο να σας πω για τα κλιπ που είδατε τώρα, που βλέπετε ακόμα. Είμαι λίγο άχρηστος στο PvP γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω εντατικά για να συνηθίσω, γιατί έπαιζα LOL τόσο καιρό. LOL. Ναι, τέλος πάντων αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe για να βοηθήσετε το κανάλι. Ήμουν ο Τέχος και με την επόμενη φορά τα λέμε. See ya.